Τον
Αγιότατε και πολύ σέβαστε Πάτερ και Δέσποτα, ως ευπαρέστητε με της Αγίας Συνοδείας σας εις το Ιερόν Μετόχιον των Οσίων Αγιοριτών Πατέρων της Πατριαρχικής και Σταυριοπηγικής Μονής του Οσίου Ξενοφόντους, γονικλινό σας υποδεχόμεθα εις το Ιερόν τούτον σέγνωμα της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, εν την προσφυγική ταύτη περιοχή της Αττικής, την επωναμαζομένη Νέαν Ιωνίαν, ή της διαπημένεται υπό του Παναξίου Ιεράρχου και Μητροπολίτου αυτής Κυρίου Γαβριήλ. Η ευλογία και συγκαταθέση του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Νέας Ιωνίας Κυρίου Γαβριήλ καθιερώθη το ιερόν τούτο μετόχιον εις τιμήν και δόξαν των Οσίων Αγιοριτών Πατέρων, και οι προ αυτού μακαριστοί Άγιοι Αρχιερείς Τιμόθεος και Κωνσταντίνος επευλόγησαν τη διακονία ημών εν τη Ιερά Ταύτη Μητροπόλη, έως ότου ήλθε το πλήρωμα του χρόνου και ανηγέρθη τούτο το Ιερό Θυσιαστήριον. Σεμνύνεται η Ιερά Αθωνική Μονή του Οσίου Ξενοφόντος δια το ιερόν τούτο σκήνομα, καθότι εν πλήρη και αγαστή συνεργασία μετά του Υγείου Μητροπολίτου της Ιεράς Μητροπόλεως Νέας Ιωνίας, Ηρακλείου, Φιλαδελφίας και Χαλκιδόνος, διακονήτας πολλάς πνευματικάς ανάγκας των προστρεχόντων εντάφθα, συνδράμουσα ταπεινός εις το σωτήριον έργον της Εκκλησίας. Παναγιώτατε, συγκλονισμένοι από την πολύ σας πατρική μέριμνα και φροντίδα, αλλά και των υπερβάλλοντα κόπων, για να προσέλθετε και ευλογήσετε και τα τέκνα σας, τα εκ του Ιερού Άθωνος και εις ταύτην την εν τον κόσμο διακονία εργαζόμενα, δεχθείτε τα βαθύτατα σέβη πάντων ημών, τα ολοκαρδίους ιικάς ευχάς υπέρ της πολιτήμου υγείας και μακροημερεύσεως ημών, και την άπειρον ευγνωμοσύνη ημών δια τας πολιτήμους ευχάς και ευλογίας που επιδαψιλεύεται εις ημάς και των εκλεκτών λαών του Θεού, των προσελθόντας σήμερον μετά των εξοχωτάτων αρχόντων και των ευγενών και αξιοτήμων ευεργετών και φίλων ημών. Ευχαριστούμε, προσκυνούμεν ευλαβώς και εξαιτούμεθα τας Αγίας Πατριαρχικάς ημών ευχάς, εφημάς και την αδελφότητα ημών και των περιεστώτα λαών. Ως μικρόν αντίδωρον της πλουσίας προς εμάς αγάπης δεχτείτε τούτο το εικόνισμα των τριών μεγάλων ιεραρχών της Ορθοδοξίας ημών, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου. Εν θα καταγράφεται και η μαράσχη σχολή του γένους, ως και τα αργυρά τα αυτά δικηροτρίκυρα, ή να ευλογείτε τον λαό του Θεού. Καλώς ήρθατε, Παναγιώτη, την ευχή σας. Καλημέρα εις όλους. Όταν ο Άγιος Καθηγούμενος με προσεκάλεσε να επισκεφθώ το μετόχιο της Μονής του εδώ, ο Κονάκι, όπως το λέτε, ενόμιζα ότι θα περνούσαν για λίγα λεπτά μέσα στο πρόγραμμα της επισκέψεώς μου στην Ιερά Μητρόπολη Νέας Ιωνίας και Φιλαδελφίας, θα πίναμε μαζί ένα καφέ και θα έφευγα. Αλλά ο Άγιος Καθηγούμενος έστησε ολόκληρο πανηγύρι και κάλεσε επωνύμους και ανωνύμους, μικρούς και μεγάλους. Είναι γεγονότα που δεν γίνονται κάθε μέρα στον Αγιώτητε. Τον ευχαριστώ διότι έστησε αυτό το πανηγύρι και με δίνει την ευκαιρία να επικοινωνήσω έστω και μόνο με τα μάτια με τόσους εκλεκτούς και αγαπητούς ανθρώπους, και θυμούμε αυτή τη στιγμή αυτό που μας διηγείτο πολλές φορές
ο μακαριστός και μεγάλος προκάτοχός μου, Πατριάρχης Αθηναγόρας, ότι όταν ήταν διάκονος στο μοναστήρι, στην περιοχή της σημερινής Βορείου Μακεδονίας, ήταν αρχιδιάκονος του κειμενάρχου της περιοχής, καθόταν στο γραφείο και κάθε εβδομάδα ήρχονται από τα πέριξ χωριά οι κάτοικοι για να πουλήσουν την πραμάτια τους στην πρωτεύουσα, στο Κεφαλοχώρι, τι ήταν το μοναστήρι τότε, και να αγοράσουν τα χρειώδη για τις οικογένειές τους και να επιστρέψουν αυθημερών στα χωριά τους. Και περνούσαν από τη Μητρόπολη, τους υπεδέχεται ο αρχιδιάκονος τότε Αθηναγόρας και τους ρωτούσε σε τι μπορώ να σας φανώ χρήσιμα, δηλαδή γιατί ήρθατε στη Μητρόπολη. Και οι άνθρωποι γεμάτοι από θυμοσοφία και ευλάβεια και ευσέβεια έλεγαν, πάτερ, δεν έχουμε τίποτα, περάσαμε για να κοιταχτούμε. Αυτό γίνεται και σήμερα μεταξύ μας, κοιταζόμαστε και χωρίς να πούμε τίποτε ο ένας τον άλλον, δίνουμε το μήνυμα της αμοιβαίας αγάπης, της αλληλοπεριχωρήσεως. Και αυτό είναι πολυτιμότερο από τα πολλά λόγια. Σας ευχαριστώ, χρόνια πολλά, καλημέρα.